Καλησπέρα σε όλα τα Hadibran Girl. Και σήμερα τι έχουμε να δούμε, Θα κάνουμε μια διαφορετική τσάντα με το Snap το μεταλλικό που έχουμε ξαναδεί ένα βιντεάκι για μικρό ποσέτ. Εδώ λοιπόν αποφασίσαμε και κάναμε μια μεγάλη ωραία τσαντάρα, έτσι θα τη λέμε. Μα μία τσαντάρα που ξέρω ότι έχει κλέψει ήδη καρδιές. Έχουμε να δούμε πολλά εδώ, θα δουλέψουμε αρκετά και μαζί θα δούμε και νέα υλικά της Hadibran, όπως ο καινούριος πάτος που είναι μεγάλος, κορίτσια, 35 εκατοστά για αυτή τη τσάντα. Ναι, παρακαλώ, είναι ο πιο μεγάλος πάτος που έχουμε βγάλει στη Hadibran στην παραγωγή μας, στο εργαστήριό μας. Εδώ λοιπόν τι θα δούμε? Θα δούμε μία τσάντα, να σας την ανοίξω κιόλας να τη δείτε. Βλέπετε, έχει το μηχανισμό, είναι ντυμένος ο μεταλλικός μηχανισμός και μαζί θα δούμε βήμα-βήμα πώς θα τη φτιάξουμε. Η τσάντα αυτή ξεκινάει από τον πάτο και ανοίγουμε 4 κομμάτια. Ένα κομμάτι στον πάτο, το ένα πλαϊνό, το επόμενο πλαϊνό, το ένα σώμα πίσω και ένα σώμα μπροστά με τα ανοίγματά τους και με τα όλα τους. Θα πλέξουμε με νήμα κατενέλα και να σας πω ότι οι τελικές διαστάσεις αυτής της τσάντας, παρακαλώ, είναι 37 εκατοστά φάρδος και 30 εκατοστά το ύψος. Μια μεγάλη λοιπόν τσάντα, ωραία, πολύ ωραία τσάντα. Πάμε λοιπόν να δούμε τα υλικά της. Καταρχήν, όπως σας είπα, θα χρειαστούμε έναν από τους καινούριους πάτους που είναι 34 επί 13, φανταστικός για μεγάλες τσάντες. Ένα ζευγάρι χεράκια Jenny, αυτά που έχουν τις κρυφές εδώ τρυπούλες για να ραφτούν, βλέπετε από μέσα, ωραίες τσαχπινιές. 2 κατενέλα, δηλαδή 500 γραμμάρια και 500, 1 κιλό νήμα δηλαδή, κορίτσια. Λίγο καμβά, το Snap το μεταλλικό το έλασμα το 25, με αφού και τα ανοίγματα και οι μειώσεις έχουν βγει με βάση αυτό το κλείσιμο και αυτό το μέγεθος. Λίγη φόδρα, οπωσδήποτε μάρκερ, ένα ψαλιδάκι, την ωραία μας τη μεζουρίτσα, μία κλωστή για το ράψιμο, μία βελόνα μπετονιά για το ένωμα, όλα τα γνωστά αυτά τα ραπτικής που χρειαζόμαστε. Λοιπόν, θα αφήσω στην άκρη τα υλικά και πάμε να ξεκινήσουμε να δούμε τα ανοίγματα στον πάτο μας. Θα τα βάλω όλα από εδώ. Λοιπόν, και πάμε. Θα χρειαστούμε τον πάτο μας, τον καινούριο. Βελονάκια εδώ θα χρειαστούμε το 3 το εργονομικό και το 4 το εργονομικό της Hadibran. Για τον πάτο θα χρειαστούμε το νούμερο 3, το πιο μικρό, για τις τρυπούλες, όπως κάνουμε σχεδόν σε όλα μου τα βίντεο. Λοιπόν, παίρνω το νήμα κατενέλα, ένα φανταστικό πολυεστερικό νήμα από τα πιο όμορφα που έχετε πλέξει. Για μένα είναι η αγάπη μου, η αδυναμία μου η μεγάλη. Λοιπόν, εδώ θα δουλέψουμε με άριχτα σε αυτόν τον πάτο και όχι με αλυσιδάκια. Και θα δούμε και τις αυξήσεις που θα βάλουμε. Θα σας βγάλω λοιπόν και τον έτοιμο για να καταλάβετε λιγάκι τι θα κάνουμε. Θα δουλέψουμε με άριχτα, με 2 άριχτα σε κάθε θυλάκι. Στις γωνίες θα βάλουμε 4 άριχτα και όπου βλέπετε το μάρκερ, ανά 4 και 5 τρυπούλες θα μπαίνουν 3 άριχτα. 2 άριχτα λοιπόν στο ενδιάμεσο, 4 άριχτα σε κάθε γωνία και στις 4 και όπου έχω βάλει το μάρκερ θα μπαίνουν 3 άριχτα. Ο τρόπος για να κάνουμε τα άριχτα είναι πολύ απλός. Θα ξεκινήσω από το κέντρο εδώ. Εσείς μπορείτε να ξεκινήσετε από όπου θέλετε. Ένα άριχτο εδώ. Εδώ θα ξεκινήσω εκεί που θα βάλω τα 3 άριχτα. Θέλει αύξηση εδώ. 2 και πάμε άλλη μία φορά με προσοχή, γιατί 3 μαζί καταλαβαίνετε σε μια τρυπούλα είναι πολλά. Συνεχίζω με 2 άριχτα στην επόμενη τρυπούλα. Ξαναμπαίνω δηλαδή και ξανακάνω ένα δεύτερο άριχτο. Συνεχίζω και εδώ με 2 άριχτα. 2 άριχτα και εδώ στην τρυπούλα. Και έχω φτάσει στη γωνία που, όπως είπαμε, πρέπει να βάλω 4 άριχτα σε κάθε γωνία. 1,
Ξαναπαίρνω νήμα. Δεύτερο άριχτο. Τρίτο άριχτο και με προσοχή το τέταρτο άριχτο. Βλέπετε, θα μπαίνει το βελονάκι λίγο, θα δυσκολεύεται και ετοιμάσαμε ωραία και εδώ τις αυξήσεις μας. Συνεχίζουμε μετά 1, 2, 3, 4 με 2 άριχτα και στο πέμπτο βάζουμε 3 άριχτα. Το βλέπετε? 1, 2, 3, 4, 5 και στο έκτο 3 άριχτα. 1, 2, 3, 4, 5 και πάλι στο έκτο εδώ 3 άριχτα. Στα ενδιάμεσα πάντα 2. Συνεχίζουμε με 2 άριχτα στη γωνία 4, 2 άριχτα, 2 άριχτα, 2 άριχτα. Στο κεντρικό, όπως και εδώ που ξεκίνησα και εγώ, βάζουμε 3 άριχτα. Και συνεχίζουμε επανάληψη ακριβώς το ίδιο μέχρι να τελειώσουμε τον κύκλο μας, να κόψουμε το νήμα μας και να κλείσουμε με ένα ψεύτικο φυλάκι, όπως το κάνουμε, για να μην φαίνεται πουθενά το ένωμα πώς έχουμε ενώσει τον πάτο μας. Είναι εύκολο, δείτε και λιγάκι τον πάτο και θέλω να μου προχωρήσετε με αυτόν τον τρόπο τα ανοίγματα στον πάτο. Πάμε τώρα, γιατί έχουμε πολλά κομμάτια να δούμε ακόμα. Θα αφήσω το βελονάκι το νούμερο 3 και πάμε να σας πω τι θα κάνουμε. Αυτή η πλέξη που έχουμε επιλέξει εδώ, που μπορεί λιγάκι να πείτε πω δύσκολη πλέξη και αυτά, δεν είναι δύσκολη. Είναι μία πλέξη πολλαπλάσιο του 3 συν 1, που σημαίνει εφόσον έχουμε ένα κυκλικό κομμάτι πάτου με κάποια θυλάκια, θα πρέπει να τα χωρίσουμε στα 4 κομμάτια σαν σταυρό, ένα από εδώ που θα πλέξουμε, ένα από εδώ που θα πλέξουμε, ένα στο πλάι από εδώ και ένα από εδώ, δεξιά και αριστερά δηλαδή. Έχουμε λοιπόν 4 κομμάτια που θα πρέπει να ξεκινήσουμε πάνω στον πάτο με το βελονάκι μας και με το νήμα μας. Που σημαίνει πρέπει να χωρίσουμε τα θυλάκια μας και να είναι πολλαπλάσια του 3 συν 1. Εδώ λοιπόν θα τα κάνουμε 19 σε αυτό εδώ το σημείο. Εδώ θα είναι 49, 19 πάλι και 49. Γιατί είπαμε πολλαπλάσιο του 3 συν 1, που σημαίνει είναι τα 18 πολλαπλάσιο του 3 από τα 19, τα 48 από τα 49 πολλαπλάσιο του 3. Πώς θα τα χωρίσουμε τώρα? Θα βγάλω τα μάρκερ πια που δεν τα χρειαζόμαστε σε αυτό εδώ το σημείο και θα πάμε να τα χωρίσουμε ακριβώς. Η γωνία εδώ έχει 4 θυλάκια γιατί βάλαμε 4 άριχτα. Που σημαίνει τα 2 θα πάνε στη μικρή πλευρά και τα άλλα 2 στη μεγάλη πλευρά. Θα βάλουμε λοιπόν εδώ ένα μάρκερ που χωρίζονται και πάμε να μετρήσουμε. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Βλέπετε εδώ. Θα μετρήσουμε άλλη μία. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Αυτά τα μάρκερ θα τα αφήσετε λοιπόν σε όλη την πορεία του πλεχτού σας μέχρι να τελειώσουμε και τα 4 κομμάτια που θα πλέξουμε πάνω στον πάτο. 4 χωριστά κομμάτια. Λοιπόν, ας τα βγάλω όλα για να μην σας μπερδεύω. Θα χωρίσουμε και αυτά, 2 και 2. Εκεί που βάζω το μάρκερ είναι να ξεκινήσω το πλαϊνό μου, για να μην σας μπερδέψω τι κάνω. Και εδώ. Λοιπόν, πάμε να δούμε λοιπόν την πλέξη, πώς θα ξεκινήσει στο μικρό κομμάτι για να βλέπετε τις αλλαγές σε κάθε σειρά και πώς γίνεται η πλέξη. Η πλέξη είναι ίδια για όλα τα κομμάτια, και στα πλαϊνά και στα μεγάλα κομμάτια. Απλά, τι θα μάθουμε εδώ? Θα δούμε πώς θα γίνουν οι μειώσεις σε αυτό το σημείο, από ένα σημείο και μετά. Εδώ είναι από τα 22 εκατοστά και πάνω, ξεκινάμε μειώσεις δεξιά και αριστερά, από τα 22 εκατοστά. Και μετά έχουμε να δούμε τις μειώσεις
σε αυτή τη μεγάλη πλευρά που από τα 15 εκατοστά και πάνω ξεκινάμε και κάνουμε μειώσεις για να μας βγει αυτό το σχέδιο όπως είναι. Και δεν είναι το θέμα το σχέδιο, είναι η πλέξη που πρέπει να σας δείξω τα κολπάκια. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε όμως και ας μην μιλάω πολύ. Και συγγνώμη και για τη φωνή μου είναι λίγο βραχνή. Λοιπόν, ξεκινάμε. Εδώ που έχω βάλει το μάρκερ είναι το πρώτο από τα 19 θυλάκια και πάμε. Στερεώνουμε το νήμα μας. Και ξεκινάμε και κάνουμε ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι. Η πρώτη σειρά είναι αυτή. Για να ξεκινήσουμε την πλέξη μας. Μετά μπαίνω σε κάθε θυλάκι και ολοκληρώνω ένα άριχτο. Αν τα έχετε βάλει σωστά τα μάρκερ, δεν έχετε να ξαναμετρήσετε κάτι. Αν θέλετε, ξανακάντε ένα μέτρημα εδώ που μπορείτε ακόμα να έχετε 19 θυλάκια. Αυτό θέλουμε. Λοιπόν, σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα. Γυρνάμε το πλεχτό μας, γιατί πλέκουμε ευθεία εδώ, ότι ας έχουμε τον πάτο. Και πάμε να δούμε αναλυτικά την πλέξη μας. Όπως είπαμε, η πλέξη είναι πολλαπλάσιο του 3. Άρα όλα θα γίνονται ανά 3 θυλάκια. Αυτό σημαίνει και πολλαπλάσιο. Λοιπόν, πάμε να τη δούμε την πλέξη. Εδώ έχουμε το πρώτο μας θυλάκι. Μπαίνουμε και κάνουμε ένα άριχτο. Ολοκληρώνουμε πάλι στο ίδιο θυλάκι ένα μονό μισό ποδαράκι. Παίρνω νήμα, μπαίνω στο ίδιο θυλάκι, παίρνω νήμα, έχω 3 στο βελονάκι μου, παίρνω νήμα και τα κλείνω και τα 3 μαζί. Στο ίδιο θυλάκι ολοκληρώνω ένα μονό ποδαράκι, ολόκληρο. Παίρνω δηλαδή νήμα, μπαίνω στο ίδιο θυλάκι, παίρνω νήμα, έχω 3 στο βελονάκι, παίρνω νήμα, κλείνω τα πρώτα 2, παίρνω νήμα, κλείνω τα επόμενα 2. Μετράμε 1, 2, 3, πάμε στο τρίτο και επαναλαμβάνουμε. 1, 2 άπλεκα, πάμε στο τρίτο, εδώ. Ένα άριχτο, ένα μονό μισό ποδαράκι, ένα μονό ποδαράκι. Ένα, 2, 3, στο τρίτο πάλι επαναλαμβάνω. Ένα, 2, 3, ένα άριχτο, ένα μονό μισό ποδαράκι στο ίδιο θυλάκι, ένα μονό ποδαράκι στο ίδιο θυλάκι.
Λοιπόν, έχουμε στο τέλος 1, 2, 3 θυλάκια. Τελειώνουμε πάντα την κάθε σειρά με ένα άριχτο. Αφήνουμε δηλαδή άπλεκα τα 2, πάμε στο τρίτο και εφόσον έχουμε μετρήσει σωστά θα μας μείνουν 3, πάμε στο τρίτο και τελευταίο και ολοκληρώνουμε τη σειρά με ένα άριχτο. Έτσι γίνεται και σε κάθε σειρά. Λοιπόν, σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα, γυρνάμε το πλεκτό μας και πάμε να δούμε τώρα τη δεύτερη σειρά της πλέξης. Που από εδώ και πέρα έτσι θα είναι και η πλέξη μέχρι επάνω. Πάμε να τη δούμε τη δεύτερη σειρά. Εδώ είναι το πρώτο θυλάκι. Έχω σηκώσει ένα γαϊτανάκι, εδώ είναι το πρώτο. Βλέπετε, εδώ. Πάμε. Κάνουμε το ένα άριχτο που μάθαμε. Ολοκληρώνουμε μέσα στο ίδιο θυλάκι ένα μονό μισό ποδαράκι. Παίρνω νήμα και τα κλείνω όλα μαζί. Και όπως μάθαμε πρέπει να κάνουμε ένα μονό ποδαράκι. Αλλά το κάνουμε εδώ κάτω. Εδώ, στην από κάτω σειρά. Ένα μακρύ μονό ποδαράκι δηλαδή. Παίρνω νήμα. Πάω εδώ κάτω. Παίρνω νήμα, κλείνω τα πρώτα 2. Παίρνω νήμα, κλείνω τα επόμενα 2. Πάμε να το επαναλάβουμε και να το δούμε. Ανά 3 θυλάκια δουλεύουμε. 1, 2, στο τρίτο λοιπόν. Εδώ. Ένα άριχτο. Ένα μονό μισό ποδαράκι στο ίδιο θυλάκι. Και πάμε να κάνουμε το μακρύ μονό ποδαράκι. Παίρνω νήμα, δείτε λιγάκι, μπαίνουμε εκεί που είναι τα πολλά. Δείτε λιγάκι από κάτω, εδώ. Βλέπετε που δημιουργείται έτσι ένα είδος βενταλίτσας. Εκεί μπαίνουμε και κάνουμε το μονό μισό ποδαράκι. Εδώ. Πάμε να το κάνουμε άλλες μερικές φορές. 1, 2, πάμε στο τρίτο. Ένα άριχτο. Ένα μονό μισό ποδαράκι. Και ένα μονό ποδαράκι εδώ κάτω. Βλέπετε που δημιουργείται αυτό εδώ. Τα πολλά που έχουμε φτιάξει εδώ. Ένα, 2, πάμε στο τρίτο. Ένα άριχτο. Ένα μονό μισό ποδαράκι και ένα μονό ποδαράκι εδώ κάτω, στα πολλά. Εδώ. Ένα, 2, 3, εδώ. Και ένα μονό ποδαράκι εδώ κάτω. Όπως είπαμε στο τέλος, έχουμε τα 3 θυλάκια, πάμε στο τρίτο, το τελευταίο στη σειρά και ολοκληρώνουμε τη σειρά με ένα άριχτο. Εδώ. Πάμε να δούμε άλλη μία φορά την πλέξη και από πάνω για να μην μπερδευτείτε και να δούμε μετά όλες τις λεπτομέρειες. Σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα, γυρνάμε το πλεκτό μας και πάμε να το δούμε άλλη μία φορά. Από ό,τι βλέπετε πλέκουμε πίσω μπρος. Η πλέξη δεν έχει καμία σημασία, βγαίνει πολύ ωραία ούτως ή άλλως, όπως πλέκουμε ευθεία. Και φυσικά δεν βγαίνει κυκλικά, κορίτσια. Ναι. Λοιπόν, πάμε να δούμε τώρα που μπαίνουμε. Έχω σηκώσει το ένα γαϊτανάκι και εδώ είναι το πρώτο μου θυλάκι. Πάντα ξεκινάω με την πλέξη, άρα εδώ στο πρώτο θυλάκι θα κάνω το ένα άριχτο. Ένα μονό μισό ποδαράκι. Και πάμε εδώ κάτω, στην αρχή θα μου προσέχετε που πρέπει να μπείτε εδώ, να κάνω το μακρύ μονό ποδαράκι. Εδώ.
την αρχή στο πρώτο μπορεί να μπερδεύεστε που πρέπει να μπείτε, αλλά θα το βρείτε, είναι ακριβώς από κάτω. Πάμε στα επόμενα. Έχουμε 1, 2, 3, πάμε στο τρίτο εδώ και πάμε πάλι, επανάληψη. Ένα άριχτο. Ένα μονό μισό ποδαράκι στο ίδιο θυλάκι. Και ένα μονό ποδαράκι, προσέχτε τώρα που μπαίνουμε, εδώ είναι η πλέξη από κάτω και εδώ είναι τα πολλά. Βλέπετε αυτό που δημιουργείται σαν βεντάλια, εμείς θα μπούμε εδώ μέσα. Βλέπετε που θα μπω εδώ. Εκεί λοιπόν θα ολοκληρώνουμε το μονό ποδαράκι, εδώ. Το λεπτάκι γιατί δεν θέλει να γίνει μόνο ποδαράκι. Εδώ. Ξαναπαίρνω και το κλείνω. 1, 2, 3 στο τρίτο θυλάκι. Ένα άριχτο. Ένα μονό μισό ποδαράκι. Πάλι εδώ στα πολλά. Λοιπόν, θα προχωρήσουμε από εδώ και πέρα, είναι επανάληψη της πλέξης μας μέχρι ύψος 22 εκατοστά. Θέλω να το προσέξετε και να είναι 22 εκατοστά όντως. Δεν θέλω να σας βγει πιο πάνω ή πιο κάτω. Δεν σας λέω σειρές γιατί το κάθε χέρι πλέκει διαφορετικά. Θέλω λοιπόν εσείς να μετρήσετε από εδώ μέχρι κάποιο σημείο να είναι 22 εκατοστά. Αν για κάποιο λόγο σας βγαίνει περισσότερο θα μου μειώσετε μία σειρά. Ο λόγος είναι γιατί έχουμε να κάνουμε με 4 κομμάτια και πρέπει και τα 4 κομμάτια να είναι μέχρι ένα σημείο που δεν θα έχουν μειώσεις για να μας βγει σωστά η φόρμα της τσάντας. Που σημαίνει θα συνεχίσετε και θα μου φτάσετε σε αυτό το σημείο. Εδώ είναι 22 εκατοστά και από εδώ και πέρα ξεκινάει στο πλαϊνό οι μειώσεις. Θα βγάλω από εδώ ένα μάρκερ για να σας το δείξω. Έχετε 19 θυλάκια σε αυτό το σημείο. Τόσα ξεκινήσατε, τόσα έχουμε. Αν τα μοιράσουμε 9 και 9 κάνουν 18 και είναι ένα στο κέντρο που δεν θα πλέξουμε. Άρα έχουμε 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Θα πάω και θα το βάλω εδώ στο 10ο. Και τώρα πρέπει να έχω και 9 από την άλλη. Χωρίς αυτό. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Λοιπόν, και εδώ ξεκινάμε τώρα να πλέκουμε το πλαϊνό μας, χωρίζοντάς το στα 2. Ένα κομμάτι που θα κάνουμε μειώσεις από αυτή την πλευρά και ένα κομμάτι που θα κάνουμε μειώσεις από την άλλη πλευρά, για να μας βγει και να μπορεί να μπει το snap εύκολα. Λοιπόν, αφήνω τα άλλα νήματα. Ξεκινάω από εδώ, ήμουνα έτσι και πλέκω. Σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα, γυρνάμε το πλεκτό μας και πάμε να πλέξουμε τώρα τα 9 θυλάκια σε αυτό εδώ το σημείο και μετά θα πάμε από την άλλη. Εδώ λοιπόν γιατί πρέπει να γίνουν μειώσεις, οι μειώσεις εδώ έχουν κάποια κολπάκια ακριβώς γιατί είναι τριπλή η πλέξη αν το σκεφτείτε, κάνουμε 3 πλέξεις μαζί. Εδώ θα δείτε και πώς θα γίνουν οι μειώσεις και είναι και πάρα πολύ ωραίες. Λοιπόν, ξεκινάμε κανονικά, πάντα οι μειώσεις θα γίνονται στο κέντρο, εδώ. Εδώ που έχω το μάρκερ, από αυτήν η πλευρά που θα γίνεται η μειώση για να ξεκινήσει να γίνει το τριγωνάκι. Και από τη δεξιά πλευρά και από την αριστερή πλευρά. Που σημαίνει κάθε φορά που ξεκινάμε από εδώ, το σχέδιό μας γίνεται κανονικά. Λοιπόν, πάμε στο πρώτο λοιπόν θυλάκι. Κάνω το άριχτό μου. Κάνω ένα μονό μισό ποδαράκι μέσα στο ίδιο. Ολοκληρώνω δηλαδή την πλέξη μου. Και παίρνω νήμα να κάνω το μονό ποδαράκι που πάει εδώ από κάτω. Εδώ. Επαναλαμβάνω άλλη μία φορά το σχέδιό μου. 1, 2, πάω στο τρίτο.
Μέσα εδώ κάνω το μονό μισό ποδαράκι και πάω να ολοκληρώσω το μακρύ μονό ποδαράκι εδώ στα πολλά. Λοιπόν, πάμε τώρα. Αφήνουμε τα δύο και κάνουμε ένα άριχτο στο τρίτο. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε τώρα τις μειώσεις για αυτή τη σειρά. 1, 2, 3. Στο τρίτο εδώ που θα κάναμε την πλέξη, τώρα θα κάνουμε ένα άριχτο μόνο. Και συνεχίζουμε με τα άλλα δύο που έχουμε, 1, 2, δεν πιάνουμε αυτό του μάρκερ και κάνουμε μία μείωση. Πώς θα την κάνουμε? Μπαίνω, παίρνω νήμα, το κρατάω, πάω στο τελευταίο θυλάκι που έχω, παίρνω νήμα, το κρατάω, παίρνω νήμα, τα κλείνω και τα τρία μαζί. Πάει η πρώτη σειρά με μειώσεων. Σηκώνω ένα γαϊτανάκι στον αέρα, γυρνάμε, θα αφήσουμε το πρώτο εδώ θυλάκι άπλεκο και θα πάμε στο δεύτερο θυλάκι, σας πηγαίνει και μόνο του, δείτε υπάρχει το σχέδιο εδώ, που θα κάνουμε την πλέξη μας. Αφήνουμε ένα άπλεκο και πάμε εδώ. Ένα άριχτο, ένα μονό μισό ποδαράκι και ένα μακρύ εδώ στα πολλά, εδώ πέρα, ένα μονό ποδαράκι. Επαναλαμβάνουμε. 1, 2, πάμε στο τρίτο πάλι θυλάκι, ξανά επαναλαμβάνουμε την πλέξη μας, γιατί χωράει αυτή τη στιγμή. Ένα άριχτο. Ένα μονό μισό ποδαράκι. Και ένα, εδώ κάτω βλέπετε στα πολλά, ένα μακρύ μονό ποδαράκι. Στα τρία τελευταία, όπως έχουμε μάθει, στο τελευταίο θυλάκι κάνουμε ένα άριχτο. Έτσι τελειώνει και η σειρά μας. Πάμε, σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα και συνεχίζουμε. Πάμε. Εδώ ξεκινάμε, γιατί είμαστε από την πλευρά που γίνεται το σχέδιο. Θα κάνουμε μία φορά το σχέδιό μας, κανονικά. Εδώ είναι το πρώτο μας θυλάκι. Μπαίνουμε μέσα, κάνουμε το άριχτό μας. Παίρνουμε νήμα, κάνουμε ένα μονό μισό ποδαράκι. Παίρνουμε νήμα και πάμε λίγο πιο κάτω εδώ να κάνουμε το μονό ποδαράκι το ολόκληρο. Από εδώ και πέρα έχουμε ένα άριχτο. Στο επόμενο θα κάνουμε, βλέπετε στο τρίτο, στο επόμενο, 1, 2, 3. Πάμε πάλι να το δούμε. Και εδώ μείωση θα γίνει, αλλά προσέχτε πώς θα γίνει. Κάνουμε το ένα άριχτο, θα παραλείψουμε το μονό μισό ποδαράκι που θα κάναμε εδώ μέσα και θα πάρουμε νήμα και θα πάμε εδώ κάτω στο μακρύ, να κάνουμε εδώ κάτω το μακρύ μονό ποδαράκι. Η μείωσή μας γίνεται εδώ παραλείποντας το μισό ποδαράκι. Πάμε τώρα, έχουμε εδώ 1, 2, 3, πάμε και κάνουμε στα δύο τελευταία, αφήνουμε το τρίτο και κάνουμε μία μείωση. Δηλαδή, μπαίνουμε στο ένα θυλάκι εδώ, μπαίνουμε στο τελευταίο θυλάκι, τα κρατάμε όλα μαζί και τα κλείνουμε. Έτσι γίνεται και μία μείωση. Σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα και ξεκινάμε εδώ με μία μείωση. Μπαίνουμε στο πρώτο θυλάκι, το κρατάμε, μπαίνουμε στο δεύτερο θυλάκι, το κρατάμε, παίρνουμε νήμα, τα κλείνουμε όλα μαζί. Τι μας μένει εδώ? 1, 2, 3, 4. Θα συνεχίσουμε με το επόμενο θυλάκι να κάνουμε το σχέδιο. Σου βγαίνει και μόνο του, βλέπετε εδώ. Εδώ, σε αυτό. Έχουμε το επόμενο θυλάκι εδώ, εδώ. Ένα άριχτο. Ένα μονό μισό ποδαράκι. Όλα μαζί. Και εδώ κάτω το μονό ποδαράκι.
Κλείνουμε τη σειρά με ένα άριχτο. Αφήνουμε δηλαδή τα 2 και πάμε και κάνουμε το άριχτο το τελευταίο που κάνουμε πάντα στην άκρη του πλεχτού μας. Ένα άριχτο. Αυτή ήταν και η 4η σειρά μειώσεων. Πάμε στην 5η. Σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα. Κάνουμε μία φορά το σχέδιό μας. Πάμε να το κάνουμε. Μπαίνουμε στο πρώτο θυλάκι εδώ. Ένα άριχτο, ένα μονό μισό ποδαράκι και ένα μονό ποδαράκι λίγο πιο μακρύ από κάτω. Και πάμε τώρα. Μας έχουν μείνει 1, 2, 3, 4 θυλάκια. Πάμε στα 2 τελευταία θυλάκια, δηλαδή στο τρίτο που θα γινόταν η πλέξη μας και στο τελευταίο και θα κάνουμε μία μείωση. Πάμε. Παίρνουμε νήμα, το κρατάμε. Πάμε στο τελευταίο θυλάκι, παίρνουμε νήμα, το κρατάμε. Έχουμε 3, παίρνω νήμα, τα κλείνω όλα μαζί. Πάμε τώρα να δούμε την 6η σειρά. Σηκώνουμε νήμα, γυρνάμε το πλεκτό μας, εδώ, να βλέπετε που αρχίζει και δημιουργείται, τι ωραία. Κάνουμε στην αρχή μία μείωση, μπαίνουμε δηλαδή στο πρώτο θυλάκι, το κρατάμε. Μπαίνουμε στο δεύτερο θυλάκι, το κρατάμε, τα κλείνουμε όλα μαζί. Και συνεχίζουμε κάνοντας ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι που έχει μείνει. Από εδώ και πέρα δεν κάνουμε άλλο την πλέξη, δεν υπάρχει ουσία, δεν θα φαίνεται κιόλας. Βλέπετε, γιατί είναι στο πάνω σημείο της τσάντας και η πλέξη δεν έχει καμία ουσία να φανεί. Πάμε στην 7η σειρά που έχουμε ένα άριχτο εδώ στο πρώτο. Και στα επόμενα 2 τους κάνουμε μείωση. Μπαίνουμε δηλαδή στο πρώτο θυλάκι, το κρατάμε, μπαίνουμε στο δεύτερο, το κρατάμε, τα κλείνουμε όλα μαζί. Έχει μείνει η 8η σειρά που θέλουμε να φτάσουμε πάνω να έχουμε ένα θυλάκι. Άρα, εφόσον είμαστε στα 2, θα κάνουμε μία μείωση μπαίνοντας στο πρώτο θυλάκι και κρατώντας το, στο δεύτερο θυλάκι και κρατώντας το. Βλέπετε? Και τα κλείνουμε όλα μαζί. Με αυτόν τον τρόπο έχει ολοκληρωθεί η μία πλευρά με τα 9 θυλάκια. Επαναλαμβάνουμε καταλαβαίνοντας τη λογική ότι από εδώ είναι οι μειώσεις μας και από εδώ προχωράει η πλέξη μας, αλλά λίγο αντίστροφα. Εγώ θέλω τώρα να σας πάω στο μεγάλο κομμάτι που έχει και εκεί τις μειώσεις του, η ίδια πλέξη, με τον ίδιο τρόπο το έχουμε ξεκινήσει. Έχουμε βάλει τα μάρκερ μας, εννοείται, στον κανονικό πάτο. Εγώ εδώ δεν σας τα έχω, κακώς δεν σας τα έχω. Ξεκινάμε από αυτό εδώ το σημείο, 49 θυλάκια, μην μπερδευτείτε, δηλαδή είμαστε από εδώ στη γωνία που έχετε μετρήσει τα 2 και 2 θυλάκια της γωνίας που είχε 4, καθίστε να τα δω, είναι 2, από εδώ ξεκινάει, εδώ καλά το είχα βάλει. Θα πρέπει χωρίς αυτό το μάρκερ, από εδώ αυτά τα θυλάκια μέχρι και εδώ, να είναι 49 θυλιές. Εσείς λοιπόν ξεκινάτε κανονικά την πλέξη σας και μου μετράτε, κάντε την πρώτη σειρά τα άριχτα, ξεκινάτε την πλέξη επανάληψη όπως σας έδειξα ακριβώς στο στενό σημείο, μέχρι να μου φτάσετε 15 εκατοστά ύψος. Τα 15 είναι κάπου εδώ, φαίνεται κιόλας που δεν έχει μειώσεις. Πάλι την προσοχή σας. Να είναι 15 τα εκατοστά. Δεν θα σας πω σειρές σε αυτό το σημείο, γιατί οι δικές σας σειρές μπορεί να είναι πολύ λιγότερες από τις δικές μου για να φτάσουμε 15 εκατοστά. Η ουσία είναι να το φτάσετε 15 εκατοστά και αν για κάποιο λόγο, δηλαδή για να σας εξηγήσω, εμένα οι 15 σειρές ή τα 15 εκατοστά είναι 16 σειρές στο χέρι μου. Εσείς όμως μπορεί να είναι 14 σειρές, μπορεί να είναι 17 γιατί σφιχτοπλέκεται. Θέλω λοιπόν 15 εκατοστά και από εκεί ξεκινάνε οι μειώσεις για το σώμα. 15 εκατοστά, το ξαναλέω άλλη μία φορά. Σειρές δεν θα σας πω, γιατί σε εσάς θα είναι διαφορετικές. Θέλω με αυστηρά 15. Από εδώ και πέρα λοιπόν ξεκινάνε 2 μέχρι να φτάσουμε στο πάνω σημείο, 2 διαφορετικά στήλα, στο πούμε, μειώσεων. Λοιπόν,
από τα 15 εκατοστά και 49 θυλάκια που είμαστε, οι πρώτες σειρές μειώσεων θα είναι 9 και στην ένατη θα έχουμε φτάσει πια από 49 θυλάκια, 39 θυλάκια. Εδώ σε αυτές τις 9 σειρές θα κάνουμε μία σειρά με μειώσεις και μία σειρά που δεν θα έχει μειώσεις. Πάμε τώρα. Από τα 39 θυλάκια που θα έχουμε φτάσει, τις 9 σειρές όπως είπαμε, αυτές εδώ, από 49 να γίνουν 39, θα κάνουμε μέχρι το πάνω σημείο που θα φτάσουμε να έχουμε πια 31 θυλάκια, τελικό, στην πάνω σειρά, και θα είναι 4 σειρές και σε αυτές τις 4 σειρές θα είναι όλες με μειώσεις. Ξεκινάμε λοιπόν από κάτω με 37 εκατοστά και εδώ πάνω το πλεχτό μας έχει φτάσει 23 εκατοστά. Θυλάκια από 49 που είμαστε εδώ θα φτάσει να έχει 31 θυλάκια. Θα μετρήσουμε κορίτσια, ναι. Πάμε όμως να δούμε λιγάκι πώς θα γίνει το πρώτο pattern μειώσεων, αυτές οι 9 σειρές, που είναι μία σειρά με μειώσεις, μία δεν έχει μειώσεις. Γιατί έχουμε ένα σχέδιο έτσι λίγο πιο πολύπλοκο, λίγο πιο περίτεχνο, λίγο εκείνο, εδώ οι μειώσεις μας γίνονται με 2 και 3 διαφορετικούς τρόπους. Πάντα, γιατί η πλέξη μας είναι τριπλή, έχει 3 πλέξεις μέσα. Ένα κολπάκι είναι ότι κάποιες μειώσεις γίνονται με το να τρώμε αυτό το μονό μισό ποδαράκι που γίνεται στην πλέξη. Και άλλα κολπάκια όμως. Λοιπόν, για πάμε να το δούμε. Είμαστε σε αυτό εδώ το σημείο. Σηκώνω και το γαϊτανάκι να το δείτε. Και ξεκινάμε την πρώτη σειρά μειώσεων και να πάμε από 49 θυλάκια στα 47. Εδώ. Πάμε. Εδώ στο πρώτο. Μπαίνουμε, κάνουμε το άριχτό μας. Για να γίνει μείωση θα παραλείψουμε το μονό μισό ποδαράκι που θα κάναμε μέσα στο θυλάκι. Παίρνω νήμα και πάω από κάτω και κάνω απευθείας το ένα μονό ποδαράκι. Συνεχίζω κάνοντας την πλέξη μου. 1, 2, 3. Και έχουμε 1, 2, 3, είναι και το τελευταία φορά που θα κάνουμε το σχέδιο εδώ, αλλά θα κάνουμε και μείωση μέσα στο σχέδιο. Πάμε να το δούμε. Ένα άριχτο. Θα παραλείψουμε το μονό μισό ποδαράκι και θα πάμε να κάνουμε απευθείας το μονό ποδαράκι. Παίρνω νήμα και πάω εδώ κάτω. Έτσι έγινε και μία μείωση. Έχουμε 1, 2, 3. Το σχέδιό μας τελειώνει πάντα με ένα άριχτο, άρα θα κάνω και εγώ εδώ ένα άριχτο. Σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα, γυρνάμε το πλεχτό μας και όπως είπαμε, αυτές οι 9 σειρές που θα πλέξουμε από εδώ και πέρα, μαζί με αυτή που κάναμε, είναι μία σειρά μειώσεις όπως είδαμε και μία σειρά χωρίς μειώσεις. Τι σημαίνει αυτό το χωρίς μειώσεις? Στην από κάτω σειρά θα πρέπει πάντα να θυμόμαστε τι κάναμε στην αρχή και τι κάναμε στο τέλος. Στην από κάτω σειρά λοιπόν κάναμε τη μείωση που σημαίνει κάναμε ένα άριχτο και ένα μονό ποδαράκι, παραλείψαμε ένα βήμα. Το ίδιο θα κάνουμε και εδώ στην αρχή, αναγκαστικά, γιατί δεν θα βγει αλλιώς η πλέξη. Δηλαδή, ένα άριχτο, παραλείπουμε πάλι και εδώ το μονό μισό ποδαράκι, γιατί μας πάει από κάτω σειρά το ίδιο που κάναμε, και παίρνουμε τώρα νήμα στο βελονάκι και πάμε και κάνουμε ένα μονό ποδαράκι από κάτω και έτσι έχουμε ολοκληρώσει την πρώτη πλέξη στη σειρά μας. Συνεχίζουμε κανονικά το σχέδιο όπως το έχουμε μάθει από εδώ και πέρα, ένα δηλαδή μονό ποδαράκι, ένα μονό μισό ποδαράκι και ένα ποδαράκι εδώ χαμηλά στα πολλά. Βλέπετε εδώ.
Συνεχίζουμε έτσι μέχρι λίγο πριν από το τέλος της σειράς που θα δούμε πάλι πώς θα το ολοκληρώσουμε. Ελάτε να ολοκληρώσουμε εδώ τη μία τριπλέτα μας. Και πάμε τώρα. Εδώ έχουμε 1, 2 στο τρίτο. Εδώ πάλι κάνουμε το σχέδιό μας. Τι κάνουμε όμως τώρα? Είχαμε φτάσει 47 τα θυλάκια στην από κάτω σειρά και στην πάνω αυτή σειρά λοιπόν πάλι 47 θυλάκια είναι. Άμα το σκεφτείτε δεν κάνουμε καινούρια μείωση. Κάνουμε επανάληψη της κάτω σειράς. Τι είχαμε κάνει στην κάτω σειρά? Σε αυτήν εδώ την τελευταία τριπλέτα, 1, 2, 3, είχαμε παραλείψει το μονό μισό ποδαράκι. Το ίδιο θα γίνει και εδώ για να παραμείνουν 47 τα θυλάκια. Πάμε λιγάκι να το κάνουμε. Ένα άριχτο, παραλείπουμε πάλι το μονό μισό ποδαράκι και πάμε να κάνουμε το μονό ποδαράκι. Παίρνω νήμα και πάω εδώ κάτω. Ελπίζω να είναι κατανοητό και να μπορέσετε να το κάνετε. Έχουμε μετά, εδώ στο τελευταίο κάνουμε ένα άριχτο και έχουμε αυτές τις δύο σειρές που μόλις κάναμε που έχουν από 47 θυλάκια. Πάμε τώρα, πάμε στην τρίτη σειρά μειώσεων πάντα, σηκώνω ένα γαϊτανάκι στον αέρα, που εδώ θα κάνουμε καινούργιες μειώσεις και θα επαναλάβουμε ακριβώς το ίδιο σε αυτή τη σειρά της μειώσης που θα δούμε και στην από πάνω σειρά. Λοιπόν, σε αυτή τη σειρά ξεκινάμε με μία μείωση. Λοιπόν, μπαίνω εδώ στο πρώτο θυλάκι, παίρνω νήμα, το κρατάω. Πάω στο δεύτερο θυλάκι, παίρνω νήμα, το κρατάω. Έχω 3, παίρνω νήμα, τα κλείνω και τα 3 μαζί. Έτσι έφτιαξα μία μείωση. Στο επόμενο έχουμε, η επόμενη τριπλέτα είναι εδώ, αν τα μετρήσετε σας πάει και το σχέδιο από κάτω, βλέπετε. Πάντα το θυλάκι που είναι να πλέξετε φαίνεται εδώ γιατί από κάτω πρέπει να γίνει το μακρύ ποδαράκι εδώ. Βλέπετε που είναι και γραμμούλες που δημιουργούνται. Άρα ακριβώς στο επόμενο θυλάκι κάνουμε πάλι την πλέξη μας αλλά θα έχει μείωση μέσα. Πάμε να το δούμε. Ένα άριχτο. Παραλείπουμε το μονό μισό ποδαράκι και πάμε και κάνουμε ένα μονό ποδαράκι εδώ χαμηλά. Προσοχή από εδώ και πέρα που πρέπει να κάνετε την πλέξη. Σας πηγαίνει σαν μπούσουλας η από κάτω σειρά. Συνεχίζουμε το σχέδιό μας. 1, 2, 3. Στο τρίτο λοιπόν ολοκληρώνουμε την πλέξη μας. Ένα άριχτο, ένα μονό μισό ποδαράκι και ένα μακρύ μονό ποδαράκι. Επαναλαμβάνουμε μέχρι να φτάσουμε λίγο πριν το τέλος της σειράς μας. Εδώ κανονικά το σχέδιό μας. Και πάμε τώρα. Είπαμε ότι είναι η σειρά που έχει μειώσεις, η τρίτη σειρά. Που σημαίνει στην επόμενη τριπλέτα, 1, 2, 3, θα κάνουμε εδώ μια μείωση. Άρα θα κάνουμε το ένα άριχτο, θα παραλείψουμε το μονό μισό ποδαράκι και θα πάρουμε νήμα να κάνουμε το μονό ποδαράκι που πάει εδώ κάτω. Εδώ. Και έτσι δημιουργείται μία μείωση ακόμα. Εδώ στα δύο τελευταία θα κάνουμε μείωση κανονικά. Δηλαδή θα πάρουμε νήμα, θα το κρατήσουμε στο πρώτο θυλάκι, θα μπούμε στο τελευταίο θυλάκι, θα πάρουμε νήμα, θα έχουμε 3 στο βελονάκι μας, παίρνουμε νήμα, τα κλείνουμε όλα μαζί. Και έτσι φτάσαμε τα 45 θυλάκια στην τρίτη σειρά μειώσεων. Παίρνουμε νήμα, γυρνάμε το βελονάκι και αυτή η τέταρτη σειρά θα συνεχίσει να έχει 45 θυλάκια και θα πλέξουμε ό,τι ακριβώς είχαμε κάνει και στην από κάτω σειρά. Πάμε λοιπόν. Εδώ στο πρώτο θυλάκι, γιατί είχαμε κάνει άριχτο από κάτω με τις μειώσεις, θα κάνουμε άριχτο. Εδώ. Εδώ τώρα το σχέδιό μας πάει σε αυτό το θυλάκι, αφήνουμε ένα, το βλέπετε και πάμε εδώ, γιατί εδώ μας βγαίνει το σχέδιό μας. Και κάνουμε εδώ πάλι, όπως κάναμε και από κάτω, ας την πούμε μείωση. Θα παραλείψουμε δηλαδή το μονό μισό ποδαράκι. Παίρνουμε νήμα, κάνουμε το άριχτο.
κάνουμε άριχτο δηλαδή. Παίρνω νήμα και πάω από κάτω και κάνουμε το μονό ποδαράκι, εδώ. Θα βλέπετε πάντα από κάτω εκεί που βγαίνει το σχέδιο. Θα δείτε ότι με εμπειρικά σιγά σιγά θα σας βγαίνει σωστά. Συνεχίζουμε το σχέδιό μας. 1, 2, 3, πάει και μόνο του, βλέπετε 1, 2, 3, αυτό είναι το θυλάκι που πρέπει να πλέξω. Κάνω ένα άριχτο, ένα μονό μισό ποδαράκι, παίρνω νήμα, κάνω εδώ ένα μονό ποδαράκι. Συνεχίζω κανονικά την πλέξη μου σε αυτό το σημείο. Ελάτε εδώ να κάνουμε και το τελευταίο σχέδιο ολόκληρο. Ένα άριχτο, ένα μονό μισό ποδαράκι και ένα ποδαράκι κάτω μακρύ, κανονικό, να μας βγει ωραίο το σχέδιό μας. Πάμε τώρα. Έχουμε ό,τι κάναμε από κάτω. Στο δεύτερο πια θυλάκι, γιατί από κάτω εδώ βγαίνει η πλέξη μας, δείτε το λίγο, έχουν μείνει 1, 2, 3. Δεν θα πάω στο τρίτο, θέλω να το κατανοήσετε αυτό, γιατί το δεύτερο εδώ το θυλάκι είναι που θέλω την πλέξη μου, βλέπετε. Από εδώ και πέρα στις μειώσεις πρέπει λιγάκι και μόνοι σας να αντιλαμβάνεστε τι κάνουμε. Πάμε εδώ λοιπόν, πάλι στο δεύτερο, αφήνω αυτό, πάω εδώ, κάνω ένα άριχτο. Δεν πλέκω και εδώ το μονό μισό ποδαράκι και πάω και κάνω ένα μονό ποδαράκι μακρύ εδώ. Ό,τι κάναμε και από κάτω δηλαδή. Τελειώνουμε με ένα άριχτο όπως είχαμε κάνει και από κάτω. Ωραία. Σηκώνω ένα γαϊτανάκι στον αέρα και πάμε πια στην πέμπτη σειρά που ξεκινάνε και καινούρια σειρά μειώσεων. Ξεκινάμε την πέμπτη σειρά με μία μείωση. Τι σημαίνει μείωση? Μπαίνω στο πρώτο θυλάκι, παίρνω νήμα, το κρατάω. Μπαίνω στο δεύτερο θυλάκι, παίρνω νήμα, το κρατάω. Παίρνω νήμα και τα κλείνω όλα μαζί. Έτσι έχω δημιουργήσει και μία μείωση. Το σχέδιό μου εδώ τι λέει, δείτε το λιγάκι, ακριβώς στο επόμενο θυλάκι εδώ θα κάνω ένα άριχτο. Εδώ. Για να γίνει και άλλη μείωση, βλέπετε, εδώ, στο επόμενο ένα άριχτο και μετά ξεκινάω το σχέδιό μου κανονικά. 1, 2, εδώ στο τρίτο πάω και κάνω το σχέδιό μου. Είμαστε στην πέμπτη σειρά μειώσεων. Προχωράω κανονικά από εδώ και πέρα το σχέδιό μου. Εδώ. 1, 2, 3, πάλι στο τρίτο, ένα άριχτο, ένα μονό μισό ποδαράκι, ένα μακρύ μονό ποδαράκι. Ένα άριχτο, ένα μονό μισό ποδαράκι, η τελευταία τριπλέτα εδώ του σχεδίου μας ολόκληρη. Εδώ έχουν μείνει 3. 1, 2, 3. Κάνουμε ένα άριχτο εδώ, στο πρώτο που συναντάμε μπροστά μας, έτσι ολοκληρώνουμε τις μειώσεις μας και τα τελευταία δύο κάνουμε μία μείωση. Μπαίνουμε στο πρώτο θυλάκι, παίρνουμε νήμα, μπαίνουμε και στο τελευταίο θυλάκι, παίρνουμε νήμα, 3 στο βελονάκι, τα κλείνουμε και τα 3 μαζί. Έτσι φτάσαμε στα 43 θυλάκια. Καλά πάνε οι μειώσεις μας. Λοιπόν, σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα και η έκτη πια σειρά συνεχίζει με 43 θυλάκια. Πώς ξεκινήσαμε την κάτω σειρά, πώς την τελειώσαμε βασικά. Είχαμε από κάτω ένα άριχτο, άρα κάνουμε πάλι ένα άριχτο. Άλλο ένα άριχτο εδώ, για τη μείωση που είχαμε κάνει από κάτω. Και πάμε τώρα. Το σχέδιό μας θα γίνει, αφήνουμε αυτό εδώ και πάμε σε αυτό εδώ το σημείο και κάνουμε κανονικά το σχέδιό μας. Όχι εδώ στο πρώτο, στο δεύτερο, γιατί πάμε στο δεύτερο για να έχουμε από κάτω πάλι αυτήν εδώ τη γραμμούλα και τα πολλά για να κάνουμε το άριχτό μας. Πάμε λοιπόν. 1, 2, στο δεύτερο λοιπόν κάνω ένα άριχτο, ένα μονό μισό ποδαράκι και ένα μονό ποδαράκι κάτω μακρύ. Συνεχίζουμε κανονικά την πλέξη μας ανά 3 από εδώ και πέρα. 1, 2, 3.
ολόκληρη την πλέξη μας, ένα άριχτο, ένα μισό μονό ποδαράκι, εδώ κάτω ένα μακρύ μονό ποδαράκι, ένα μονό μισό ποδαράκι, παίρνω νήμα, κάνω εδώ το μακρύ μονό ποδαράκι. Ούτως ή άλλως σε αυτή τη σειρά κάνουμε ό,τι είχαμε κάνει ακριβώς στην κάτω σειρά. Εδώ είχαμε ολοκληρώσει με άριχτα, άρα θα πάμε και θα κάνουμε ένα άριχτο εδώ στο προτελευταίο θυλάκι και ένα άριχτο στο τελευταίο θυλάκι. Και έτσι συνεχίζουμε σε αυτή τη σειρά που μόλις ολοκληρώσαμε και έχουμε πάλι 43 θυλάκια. Μην ξεχνάμε, 2-2 πάνε οι σειρούλες. Θέλω να κατανοήσετε λιγάκι τη λογική για να μπορέσετε κι εσείς μόνοι σας να το βγάλετε. Πάμε τώρα στην επόμενη σειρά που ξεκινάμε καινούριες μειώσεις και που από 43 θα πάμε στα 41. Σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα. Η σειρά αυτή είναι η 7η σειρά μειώσεων. 7η σειρά και έχουμε μείωση εδώ, καινούρια. Κάνουμε μία μείωση στην αρχή στα δύο πρώτα. Παίρνω νήμα, το κρατάω. Μπαίνω στο επόμενο, παίρνω νήμα, το κρατάω. 3, παίρνω νήμα, τα κλείνω και τα 3 μαζί. Εδώ τώρα απευθείας κάνουμε το σχέδιό μας. Αν δείτε, το σχέδιο βγαίνει 1-2 στο τρίτο. Βγαίνει στο τρίτο, άρα θα πάω απευθείας στο τρίτο και θα κάνω το σχέδιό μου. Δείτε το κι εσείς γιατί. 1-2, δεν είναι εδώ, είναι στο τρίτο, για να μπορέσω να κάνω το μακρύ μονό ποδαράκι. Μπαίνω εδώ λοιπόν και ξεκινάω το σχέδιό μου. Ένα άριχτο, παίρνω νήμα, ένα μονό μισό ποδαράκι, παίρνω νήμα εδώ στο μακρύ μονό ποδαράκι. Συνεχίζω κανονικά το σχέδιό μου στο τρίτο, ανά 3 θυλάκια και κάνω το σχέδιό μου όπως το έχουμε μάθει. Ένα άριχτο, ένα μονό μισό ποδαράκι και ένα μονό ποδαράκι εδώ μακρύ. Έχουμε τα δύο τελευταία μας θυλάκια που θα κάνουμε μία μείωση. Πάμε να δούμε τη μείωση. Παίρνουμε νήμα, το κρατάμε. Παίρνουμε νήμα πάλι, έχουμε 3 στο βελονάκι, τα κλείνουμε και έτσι έχει γίνει η μείωσή μας. Αυτή ήταν και η 7η σειρά μειώσεων που φτάσαμε στα 41 θυλάκια. Πάμε τώρα να δούμε. Σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα. Η 8η σειρά από εδώ και πέρα είναι επανάληψη ό,τι κάναμε στο κάτω μέρος. Δηλαδή, ένα άριχτο, γιατί είχαμε κάνει άριχτο από κάτω. Ένα άριχτο και πάμε μετά, έχουμε 1, 2, 3 εδώ που θα κάνουμε το σχέδιό μας. 1, 2, 3 στο τρίτο. Πάλι παρατηρήστε γιατί πάμε στο τρίτο, βλέπετε, γιατί έτσι βγήκε το σχέδιο για να μπούμε να κάνουμε το σχέδιό μας σωστά. Πάμε, κάνουμε ένα άριχτο, ένα μονό μισό ποδαράκι, ένα μονό ποδαράκι μακρύ από κάτω. Συνεχίζουμε ανά 3 και επαναλαμβάνουμε το σχέδιό μας ολόκληρο μέχρι να φτάσουμε πάλι στο τέλος, λίγο πριν το τέλος της σειράς και να δούμε πάλι τι θα κάνουμε εκεί. Εδώ κάνουμε το τελευταία μας τριπλέτα, κανονικά. Και όπως είχαμε κάνει από κάτω τη μείωση, άρα ένα άριχτο, στο τελευταίο θυλάκι θα γίνει ένα άριχτο και πάει και αυτή η σειρά. Πάμε σε καινούρια σειρά μειώσεων. Σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα, είναι η 1η σειρά που έχει και μείωση και ολοκληρώνεται και η πρώτη σειρά, η πρώτη παρτίδα μειώσεων που είχαμε πει στις 9 σειρές και πάμε λοιπόν τώρα. Ξεκινάμε την 1η σειρά μειώσεων με μία μείωση. Λοιπόν, μπαίνουμε εδώ στο πρώτο θυλάκι, παίρνουμε νήμα, το κρατάμε, μπαίνουμε στο δεύτερο θυλάκι, παίρνουμε νήμα, το κρατάμε, παίρνουμε νήμα, τα κλείνουμε όλα μαζί. Έτσι έγινε και μία μείωση. Πάμε τώρα να δούμε που βγαίνει το σχέδιό μας. Δείτε λιγάκι, δεν είναι εδώ στο πρώτο, είναι στο δεύτερο θυλάκι, γιατί θέλουμε αυτό το λίγο διαγώνιο. Και άρα ξεκινάμε και κάνουμε το σχέδιό μας κανονικά.
Όχι εδώ στο πρώτο, το πηδάμε εδώ στο δεύτερο. Βλέπετε, δεν είναι 3 θυλάκια ενδιάμεσα τώρα εδώ, για να μας βγει σωστά κοιτώντας την κάτω σειρά. Λοιπόν, πάμε, κάνουμε ένα άριχτο, ένα μονό μισό ποδαράκι κανονικά και ένα μονό ποδαράκι μακρύ εδώ. Συνεχίζουμε ανά 3 τώρα, 1, 2, 3, κανονικά όπως πάει η πλέξη μας δηλαδή, και κάνουμε κανονικά τις τριπλέτες μας. Εδώ. Ένα, 2, 3. Εδώ λοιπόν στο τρίτο θα κάνουμε το σχέδιό μας, αλλά όχι ολόκληρο πάλι. Ένα άριχτο. Θα παραλείψουμε το μονό μισό ποδαράκι. Θα πάρουμε νήμα και θα πάμε και θα κάνουμε απευθείας το μονό ποδαράκι, το ολόκληρο, το μακρύ. Εδώ. Και ολοκληρώνουμε τη σειρά μας με ένα άριχτο. Εδώ λοιπόν έχουμε φτάσει πια τα 39 θυλάκια. Τι είχαμε πει στην αρχή? Οι πρώτες σειρές, οι 9, είναι αυτές που θέλουμε να φτάσουμε και τα 39 θυλάκια. Από εδώ και πέρα έχουμε άλλες 4 σειρές μειώσεων που κάνουμε μείωση σε κάθε σειρά και είναι 4 οι σειρές. Για πάμε λοιπόν να τις δούμε. Ξεκινάμε λοιπόν τη δεύτερη παρτίδα μειώσεων, ας το πούμε, που θα κάνουμε μειώσεις σε κάθε σειρά. Είμαστε στα 39 θυλάκια και θέλουμε να φτάσουμε τα 31. Σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα, γυρνάμε το πλεχτό μας, ωραία ωραία, και πάμε να ξεκινήσουμε αυτή την 10η σειρά μειώσεων, ας το πούμε, και ξεκινάμε. Κάνουμε μία μείωση στην αρχή, με το γνωστό τρόπο που έχουμε μάθει. Μπαίνουμε στο πρώτο θυλάκι, παίρνουμε νήμα. Μπαίνουμε στο δεύτερο θυλάκι, παίρνουμε νήμα. Παίρνω νήμα, τα κλείνω όλα μαζί και έτσι έχω ολοκληρώσει μία μείωση. Πάμε τώρα να δούμε το σχέδιό μας για να μας βγει. Το σχέδιο λοιπόν για να βγει από εδώ και πέρα έχουμε πρώτον να κάνουμε ένα άριχτο εδώ στο επόμενο. Κανονικά, για να βγει το σχέδιο. Ένα άριχτο. Και έχουμε μετά 1, 2 στο τρίτο, κάνουμε το σχέδιό μας. Μπαίνουμε εδώ, το βλέπετε και από την κάτω σειρά, το βλέπετε, εδώ πάει 1, 2, 3 και ξεκινάμε το σχέδιό μας κανονικά. Ένα άριχτο, ένα μονό μισό ποδαράκι, ένα μακρύ μονό ποδαράκι και επαναλαμβάνουμε ένα 3. 1, 2, 3, εδώ ένα άριχτο, ένα μονό μισό ποδαράκι, ένα μονό ποδαράκι ολόκληρο. Λοιπόν, εδώ τώρα πώς θα ολοκληρώσουμε εδώ τη σειρά μας. Θα κάνουμε ένα άριχτο, και πάμε τώρα. Έχουμε 3 στο τέλος στα θυλάκια μας. Πάμε στα 2 τελευταία και κάνουμε μία μείωση. Αφήνουμε αυτό άπλεκο λοιπόν και πάμε. Η μείωσή μας, όπως την κάνουμε πάντα εδώ σε αυτή την τσάντα, παίρνω νήμα στο πρώτο θυλάκι, παίρνω νήμα και έχω μπει στο δεύτερο θυλάκι, παίρνω νήμα, τα κλείνω και τα 3 μαζί. Πάει και αυτή η σειρά. Ήταν η 10η σειρά μειώσεων. Σηκώνω ένα γαϊτανάκι, γυρνάω το πλεχτό μου και έχουμε πάλι εδώ μειώσεις στην 11η σειρά. Πάμε λοιπόν, ξεκινάμε με μία μείωση. Μπαίνω στο πρώτο θυλάκι, κρατάω το νήμα, μπαίνω στο δεύτερο θυλάκι, κρατάω το νήμα, τα κλείνω όλα μαζί. Βλέπω πού πρέπει να κάνω το σχέδιό μου για να προχωρήσω. 1, 2, στο τρίτο μου βγαίνει εδώ. Βλέπετε, με βάση το από κάτω. Πάμε λοιπόν εδώ και ολοκληρώνουμε αυτή την τριπλέτα. Ένα άριχτο, ένα μονό μισό ποδαράκι και ένα μονό ποδαράκι μακρύ στο κάτω σημείο που έχουμε μάθει μέχρι στιγμής. Εδώ. Επαναλαμβάνουμε το ίδιο σε κάθε τριπλέτα μέχρι πριν λίγο από το τέλος. Λοιπόν, 1, 2, 3. Πάμε να κάνουμε εδώ την τελευταία μας τριπλέτα, ας την ονομάσουμε. Εδώ. Και το μακρύ μονό ποδαράκι. Κάνουμε μία μείωση στο τέλος, στα 2 τελευταία. Πώς κάνουμε τις μειώσεις μας? Μπαίνουμε στο πρώτο θυλάκι, κρατάμε το νήμα,
Μπαίνουμε και στο δεύτερο και τελευταίο θυλάκι. Παίρνουμε νήμα, το κρατάμε. Παίρνουμε νήμα και τα κλείνουμε και τα 3 μαζί. Τελείωσε λοιπόν και αυτή η σειρά μειώσεων. Ήτανε η 11η σειρά και πάμε τώρα στη 12η σειρά. Σηκώνω ένα γαϊτανάκι στον αέρα και πάμε να δούμε τη 12η σειρά μειώσεων. Εδώ ξεκινάμε με μία μείωση ξανά. Εδώ. Το κρατάμε. Στο δεύτερο θυλάκι παίρνουμε νήμα, το κρατάμε. Τα κλείνουμε όλα μαζί. Πού βγαίνει να κάνουμε το σχέδιό μας, για να δούμε. Έχουμε 1, 2, βγαίνει εδώ, στο δεύτερο, βλέπετε, εδώ. Εδώ λοιπόν θα ξανακάνουμε μια μείωση μέσα στην ίδια την πλέξη όπως έχουμε μάθει. Δηλαδή, 1, 2 τώρα εδώ, γιατί εδώ βγαίνει το σχέδιο, δεν είναι 3 τα θυλάκια, βλέπετε. Κάνουμε ένα άριχτο. Παραλείπουμε το μονό μισό ποδαράκι και πάμε απευθείας και κάνουμε ένα μονό ποδαράκι. Εδώ. Συνεχίζουμε μετά κανονικά το σχέδιό μας. 1, 2, 3. Εδώ στο τρίτο ένα άριχτο. Ένα μονό μισό ποδαράκι. Ένα μονό ποδαράκι μακρύ κάτω εκεί που έχουμε μάθει. Συνεχίζουμε. Μία τριπλέτα εδώ ακόμα. Και πάμε. Εδώ τώρα αν δείτε το σχέδιό μας βγαίνει να το κάνουμε στο δεύτερο θυλάκι. Όχι στα 3, βλέπετε 1, 2. Πάντα με βάση το από κάτω που είναι εδώ η μακριά αυτή το πλέξιμό μας, το μακρύ που φαίνεται. Πάμε και εδώ μέσα θα κάνουμε μείωση, όποτε κάναμε και στην αρχή. Κάνουμε δηλαδή το ένα άριχτο. Παραλείπουμε το μονό μισό ποδαράκι μέσα στο ίδιο θυλάκι και πάμε και κάνουμε το μονό ποδαράκι το μακρύ στο κενό εδώ, κανονικά, και τελειώνουμε με μία μείωση στα 2 τελευταία θυλάκια. Μπαίνουμε δηλαδή, κρατάμε το νήμα, μπαίνουμε στο τελευταίο θυλάκι, κρατάμε το νήμα, 3, παίρνω νήμα, τα κλείνω και τα 3 μαζί. Ολοκληρώσαμε και τη 12η σειρά μειώσεων. Πάμε να δούμε τη 13η μειώσεις. Πάμε. Σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα. Γυρνάμε το πλεχτό μας ωραία ωραία. Πάμε να δούμε λοιπόν τη 13η σειρά μειώσεων. Πάμε. Ξεκινάμε με μία μείωση στα πρώτα 2 θυλάκια. Παίρνω νήμα, το κρατάω. Μπαίνω στο δεύτερο θυλάκι, παίρνω νήμα, τα κρατάω. Παίρνω νήμα, τα κλείνω όλα μαζί. Συνεχίζω μετά με ένα άριχτο στο επόμενο θυλάκι, εδώ. Και πάμε κανονικά στο σχέδιό μας τώρα. 1, 2, 3. Στο τρίτο λοιπόν θυλάκι ξεκινάμε την τριπλέτα, το σχέδιό μας, την πλέξη μας, όπως θέλετε. Ένα άριχτο, ένα μονό μισό ποδαράκι, ένα μονό ποδαράκι μακρύ, στο κάτω μέρος από την πλέξη μας. Συνεχίζουμε το ίδιο επανάληψη στο τρίτο θυλάκι, 1, 2, 3, ένα άριχτο, ένα μονό μισό ποδαράκι, ένα μακρύ μονό ποδαράκι. Εδώ να κάνουμε την τελευταία μας τριπλέτα. Εδώ. Και πώς ξεκινήσαμε, έτσι θα κάνουμε και τις ίδιες μειώσεις, που σημαίνει έχουμε 3 θυλάκια, στο πρώτο θα κάνουμε ένα άριχτο και τα 2 τελευταία θα τα κλείσουμε με μία μείωση. Μπαίνουμε στο προτελευταίο θυλάκι, κρατάμε το νήμα, μπαίνουμε στο τελευταίο θυλάκι, κρατάμε το νήμα, παίρνω νήμα, τα κλείνουμε και τα 3 μαζί. Εδώ έχουμε φτάσει και 31 θυλάκια, κορίτσια. Φτάσαμε επιτέλους. Δείτε λιγάκι μια ομορφιά που έχουμε φτιάξει. Εδώ είναι λοιπόν η 13η σειρά και έχουμε φτάσει μέχρι πάνω στο σημείο που χρειαζόμαστε να είναι. 31 θυλάκια και 23 εκατοστά το μήκος του στενού κομματιού. Θέλω άλλη μία προσοχή εδώ από εσάς. Υπάρχει πιθανότητα, εγώ θέλω να μετρήσετε τώρα το κομμάτι σας και πρέπει να είναι 28 εκατοστά.
αν δεν είναι 28 εκατοστά, θα μου κάνετε άλλη μία σειρά μόνο με άριχτα, δηλαδή με 31 άριχτα. Θα γίνει και το περιμετρικό μετά και έτσι θα φτάσουμε στους 30 πόντους που χρειαζόμαστε. Εγώ δεν θα κάνω άλλη μία σειρά εδώ πέρα, δεν χρειάζεται για μένα. Εσείς όμως θα το κοιτάξετε, θα μου μετρήσετε με τη μεζούρα και θέλω να είναι 28. Με μία σειρά άριχτα ακόμα, αν τη χρειάζεστε. Πάμε τώρα να σας βγάλω το έτοιμο κομμάτι που είναι σταυρωτό πια, ένα σταυρός και έχει τα δύο μεγάλα κομμάτια, έχει τα δύο πλαϊνά. Να δείτε εδώ τι γίνεται. Ένας χαμούλης, μία τσαντάρα, μα μία τσαντάρα που φυσάει αυτή η τσάντα. Το ξέρω, αρέσει σε όλους. Και θα δείτε πόσο ωραία τσάντα θα φτιάξετε κι εσείς, όπως και φτιάχνουμε κι εμείς εδώ. Πάμε λοιπόν να δούμε τα επόμενα βήματα. Έχουμε κάνει τα πλαϊνά. Έχει γίνει εδώ γύρω-γύρω και το επόμενό μας βήμα είναι να κάνουμε το περιμετρικό άριχτο σε όλα τα κομμάτια. Περιμετρικό άριχτο σημαίνει παίρνουμε το νήμα που μας έχει περισσέψει. Κόβω εδώ για να έχω νήματάκι. Ξεκινάμε από ένα σημείο που σας βολεύει, όπου σας βολεύει εσάς. Εγώ τώρα για το βίντεο θα το πάρω, γιατί είναι μεγάλο το κομμάτι, από κάποιο σημείο εδώ. Λίγο θα σας δείξω ούτως ή άλλως, εσείς θα το ολοκληρώσετε όλο όμως, ναι. Θα μπούμε εδώ. Θα μπαίνουμε λοιπόν και θα κάνουμε ένα άριχτο περιμετρικά, όπου νομίζουμε ότι πρέπει να μπούμε, για να μπορούμε μετά να κάνουμε τις ενώσεις των κομματιών της τσάντας, το στήσιμό της. Γύρω-γύρω λοιπόν, με αυτόν τον τρόπο. Εδώ βλέπετε είναι λίγο πιο μεγάλο, μπαίνω έτσι και το φτιάχνω ωραία. Μπαίνω και εδώ πιο κάτω που πάει, γιατί είναι λίγο, δεν είναι ευθεία, είναι λίγο ανώμαλο το πλεκτό της άκρης λόγω των μειώσεων. Εμείς τώρα πρέπει να το φτιάξουμε για να έχουμε τα θυλάκια να ενώσουμε την τσάντα μας. Με αυτόν τον τρόπο που βλέπετε τώρα λοιπόν, ωραία, θα μου γυρίσετε, θα μου κάνετε περιμετρικά παντού, γύρω-γύρω όλο το πλεκτό μας. Και το επόμενο βήμα είναι ένα μικρό κομμάτι καμβά, που δεν είναι και απαραίτητο, εγώ θα σας το πω όμως, που θα μπει μέχρι το σημείο που δεν έχουν αρχίσει οι μειώσεις. Δηλαδή μέχρι εδώ το σημείο, γιατί θέλουμε να δουλέψει σωστά ο μηχανισμός από πάνω. Δηλαδή μέχρι τα 15 εκατοστά. Έχω κόψει εδώ, εσείς θα το πάτε και λίγο με το μάτι για να το καταλάβετε. Είναι αυτό εδώ το κομμάτι που πάει στο σώμα. Βλέπετε. Αυτά εδώ τα κομμάτια που θα τα βάλω λίγο πιο μέσα στον καμβά για να μπορέσω να το πιάσω και θα πάει μέχρι τα 22 εκατοστά, 21, 20, εκεί που ξεκινήσαμε τις μειώσεις, βλέπετε, στο πλαϊνό, κάπως έτσι. Δεν θα κάνουμε τώρα εδώ βίντεο για το στακάρισμα, γιατί είναι ήδη μεγάλο το βίντεο αυτό. Με αυτό το σημείο λοιπόν θα το πιάσω τον καμβά ωραία, με τη βελόνα μπετονιά, εδώ και με το νήμα, και θα το στερεώσετε γύρω-γύρω στο πλεκτό και μετά θα μου βάλετε τη φόδρα στα κομμάτια. Είναι πολύ εύκολο λοιπόν η φόδρα εδώ. Θα είναι δηλαδή, θα δείτε το βίντεο που έχω και από κάτω το link, πώς φτιάχνουμε τις φόδρες, θα το βρείτε κάτω στα σχόλια κιόλας και στην περιγραφή, πώς κάνουμε στα ευθεία κομμάτια της φόδρας. Πατρονάρισμα, δηλαδή 4 κομμάτια. Λοιπόν, έχοντας βάλει λοιπόν και τη φόδρα σε όλα τα κομμάτια και έχοντας κάνει και τα άριχτα περιμετρικά, ξεκινάμε όλα τα κομμάτια και τα ενώνουμε με το ίδιο το νήμα που και πλέκαμε και ενώνουμε όπως έχουμε μάθει, μπαίνοντας στο ένα θυλάκι και στο άλλο και ενώνουμε. Σε αυτό το σημείο, πριν ακριβώς ράψετε τη φόδρα στο πάνω σημείο, στα μεγάλα κομμάτια, είναι καλό να μου βάλετε τα χεράκια σε αυτό το σημείο. Και ξέρετε γιατί? Γιατί μετά θα σας δυσκολέψει. Καλό είναι λοιπόν, πριν τελειώσουμε και ράψουμε τη φόδρα μας στα μεγάλα κομμάτια, να ράψουμε πρώτα τα χεράκια. Τα χεράκια Τζένι έχουν τις κρυφές εδώ τρυπούλες που θα μπούμε με τη βελόνα μπετονιά και το ίδιο το νήμα που πλέκαμε και θα τα ράψουμε πίσω μπρος. Και έχει και εδώ άλλες 4 για να σταθεροποιηθούν και να είναι όμορφα και ωραία. Το που θα μπουνε, θα το υπολογίσετε και εσείς το περίπου, είναι εδώ κάπου το σημείο,
Εσείς όμως ανάλογα και πώς θέλετε θα έχετε και το περιμετρικό άρρηκτο γύρω-γύρω που εμένα δεν έχει μπει αυτή τη στιγμή το περιμετρικό άρρηκτο. Αυτό λοιπόν το επόμενο βήμα. Το επόμενο θα είναι να τελειώσουμε τη φόδρα να μπει, να ολοκληρωθεί. Βγάζω αυτά γιατί σε μένα είναι περιττά, εσείς θα τα έχετε ενώσει ήδη στην τσάντα μας. Και τι μένει τώρα, παιδιά? Έχει ενωθεί η τσάντα, το καταλάβαμε έτσι, ενώνουμε εδώ στο πλάι με το περιμετρικό. Και πάμε να δούμε 2-3 κομμάτια που έχουν να κάνουν με το έλασμα. Θέλω και παρατηρώ ότι κάποιες δυσκολεύεστε, όχι ότι είναι κάτι δύσκολο, ούτως ή άλλως υπάρχει και το βίντεο το προηγούμενο με το snap έλασμα, να το δείτε, που εκεί έχουμε δείξει αναλυτικά, θα το βρείτε κάτω στην περιγραφή το συγκεκριμένο βίντεο, πώς ράβαμε και πώς ενώνουμε το snap. Πάμε όμως να δούμε εδώ δύο πραγματάκια τι θα κάνουμε. Λοιπόν, είναι το 25 έλασμα, το ανοίγουμε, παίρνουμε το νήμα μας, δημιουργήστε για αρχή για να σας βοηθήσει ένα θυλάκι, όπως κάνουμε όταν πάμε να πλέξουμε. Θα πάτε το νήμα από την πάνω πλευρά, από εδώ, από πάνω. Θα πάρετε το νήμα εδώ. Το πρώτο μπορεί να σας δυσκολέψει. Θα πάρουμε νήμα και θα κλείσουμε το άρρηκτο. Εδώ. Ξαναπάμε από κάτω, παίρνουμε το νήμα, χτυπάει λίγο το ξέρω, ξανακλίνουμε, πάμε εδώ και γεμίζουμε όλο με άρρηκτα το μεταλλικό snap. Θα προσέξετε να βάλετε τόσα που να σας καλύπτει, αλλά να προσέξετε και όλος ότι κλείνει το μεταλλικό. Δηλαδή αν βάλετε πάρα πολλά, υπάρχει πιθανότητα να μην κλείνει το μεταλλικό snap. Να σας πω και ένα κολπάκι που έκανα εγώ εδώ πέρα. Προσέχτε. Αν φτάσετε εδώ στο τέλος, πες ότι το έχετε ολοκληρώσει, για να πάω απέναντι, σήκωσα ένα γαϊτανάκι στον αέρα και δύο μη σας πω μπορείτε, εδώ, και πήγα και συνέχισα στο επόμενο σημείο εδώ, στην άλλη πλευρά, έτσι για να μην επηρεάσω τον μηχανισμό που έχει το snap. Εδώ τώρα είναι ακόμα αραιά. Όταν θα γίνουν πολλά και στριμωχτούν μεταξύ τους, θα δείτε ότι θα είναι πολύ πιο ωραία. Τα σπρώχνουμε κιόλας λίγο, τα φορμάρουμε τα άρρηκτα εκεί που πρέπει. Γλιστράει αυτό το μέταλλο ούτως ή άλλως. Κάνουμε αρκετά και κάντε και το κολπάκι με τα δύο γαϊτανάκια στον αέρα και θα με θυμηθείτε. Θα βάλετε αρκετά είπα, αλλά θα προσέξετε να κλείνει. Δηλαδή θα το κοιτάξετε όταν τελειώσετε και έχετε μαζέψει ωραία τα θυλάκια σας στην άκρη. Τώρα είναι λίγα και δεν μπορεί να φανεί. Αυτό εδώ να κλείνει. Αυτά θα πάνε απ' έξω, το καταλαβαίνουμε. Από εδώ, έτσι, θα τα γυρίσουμε αυτά. Και σε αυτό το σημείο, ανάλογα τα πόσα θυλάκια έχετε βάλει, δεν είναι απαραίτητο να είναι ίδια με τα θυλάκια που έχει η τσάντα στο ένωμά της. Πάμε να το δούμε και στην έτοιμη τσάντα να το δείτε εδώ. Πάμε λοιπόν, τοποθετούμε το snap στο πάνω σημείο. Εμείς έχουμε ενώσει παντού τις ραφές μας. Έχοντας κάνει το περιμετρικό άρρηκτο θα δείτε πόσο εύκολα γίνεται η ραφή από τη μία πλευρά και από την άλλη. Έχουμε 4 έτσι ραφές ωραίες να κάνουμε. Θα τοποθετήσετε εδώ το snap και ένα κολπάκι είναι. Θα πάτε στο κέντρο, θα δείξω από εδώ που σας βολεύει μάλλον. Θα πάτε εδώ στο κέντρο της τσάντας, που είναι 23 εκατοστά όπως είπαμε, και θα βάλετε ακριβώς εκεί που είναι το κεντρικό ένα μάρκερ. Θα μου τα μετρήσετε και θα έχετε 11 και 11 και στη μέση θα είναι το 23ο. Το ίδιο αν θέλετε μπορεί να βάλετε σε αυτό το σημείο, αν και τα πλαϊνά πάνε από μόνα τους, βλέπετε εδώ έχει κενό, δεν έχει ενωθεί, δείτε το λιγάκι. Εδώ ακριβώς που κάναμε τις μειώσεις δεξιά και αριστερά δεν θα ενωθεί και ξέρουμε ότι εδώ είναι το κέντρο. Μπορείτε λοιπόν και εδώ να βάλετε ένα ακόμα μάρκερ πριν ενώσετε σε αυτό εδώ το σημείο. Να ξέρετε ότι εκεί ακριβώς είναι ο μηχανισμός που ακόμα και αν κουνιέται την ώρα που ράβετε, το ίδιο κάνουμε σε κάθε πλευρά και από εδώ και από εδώ και ξεκινάμε και ράβουμε με τη βελόνα μπετονιά και τα θυλάκια που έχουμε δημιουργήσει στο snap, ξεκινάμε από ένα σημείο ή από εδώ από το κέντρο ή από εδώ απλά μπορεί λίγο να σας δυσκολέψει και να κουνιέται, αλλά θα το κρατάτε και ενώνουμε πάλι θυλάκι με θυλάκι
και αρχίζουμε και ράβουμε γύρω την τσάντα μας. Τι κάνουμε? Θα αφήσετε ένα μεγάλο κομμάτι σκηνής στο τέλος που θα περισσέψει από το κορδόνι μας και θα πάτε σε ένα σημείο και θα το τοποθετήσετε μέσα όπου μπορείτε, βαθιά εδώ που έχει το πλεχτό, για να σταθεροποιηθεί καλά. Δεν θέλω να το κόψετε κοντό. Λοιπόν, το καταλάβαμε? Εύκολο ήτανε? Νομίζω εύκολο ήταν, ρε κορίτσια, έλα. Κάναμε τσαντάρα. Τσαντάρα μιλάμε τώρα, είναι η τσάντα Snap, είναι το έλασμα το 25, είναι το νήμα Κατενέλα, είμαι η Κατερίνα και θα χαρώ να δω τη δική σας τσάντα. Θα πάτε τώρα κάτω, θα δείτε τις περιγραφές, θα δείτε τα kit, τους συνδυασμούς που σας έχουμε κάνει για σας, με χεράκια Jenny, με ίδιο πάτο, με το Snap, με τα χρώματα. Διαλέξτε το δικό σας χρώμα λοιπόν από τα kit και κάτι άλλο θα κάνετε, ναι. Θα μου πατήσετε το κουδουνάκι εδώ, το κουδουνάκι, να τα λέμε κάθε εβδομάδα με ένα νέο βίντεο. Φιλάκια πολλά κορίτσια μου. Γεια σας.